Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας και η Κομμουνιστική Νεολαία από την πρώτη στιγμή καταδικάσαμε την απαράδεκτη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και τον πόλεμο ο οποίος ξεκίνησε και μένεται. Είναι ένας υπεριαλιστικός πόλεμος, ο οποίος δεν έχει να κάνει με τα συμφέροντα του ουκρανικού λαού, δεν έχει να κάνει με τα συμφέροντα του ρωσικού λαού. Έχει να κάνει με τον ανταγωνισμό μονοπωλίων μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων της Ρωσίας, της Ουκρανίας, των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους δρόμους των αγωγών, για τους πλούσιους φυσικούς πόρους που έχει η Ουκρανία. Σε αυτά τα πλαίσια, το ΚΚΕ και η ΚΝΕ πάντοτε έχοντας κατά νου τις ανάγκες και τα συμφέροντα του ρωσικού λαού και του ουκρανικού λαού, τοποθετηθήκαμε απαιτώντας την έξοδο, καμία εμπλοκή της χώρας μας στον υπεριαλιστικό πόλεμο, να μην σταλεί στρατιωτικό υλικό, να μην σταλεί προσωπικό, να απεμπλακεί η Ελλάδα μας από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, έτσι ώστε πραγματικά να μπορεί να οικοδομηθεί η ειρήνη, η φιλία, η αλληλεγγύη μεταξύ λαών που πραγματικά θα είναι νοικοκύριδες στον τόπο τους. Σε αυτά τα πλαίσια και επίσης εκφράζοντας την αλληλεγγύη μας στον ουκρανικό λαό, τόσο στους Ουκρανόφωνους όσο και στις Ρωσόφωνες περιοχές, οι οποίοι ζουν την πραγματικότητα αυτού του υπεριαλιστικού πολέμου, το δράμα του πολέμου, βρεθήκαμε σήμερα στην Ουκρανική Πρεσβεία, κάνοντας ένα διάβημα ενάντια στην απαράδεκτη και ανέτια σύλληψη δύο νεολαίων κομμουνιστών, του Μιχαήλ και Αλεξάνδρ Κονονόβιτς, τελεχών του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ουκρανίας, το οποίο έχει τεθεί εκτός νόμου με βάση την αντικομμουνιστική νομοθεσία του 2014, που ισχύει στη χώρα. Απαιτήσαμε την άμεση απελευθέρωσή τους και την ενημέρωσή μας για την εξέλιξη της πορείας. Πρόκειται για μια πολύ αρνητική εξέλιξη για το λαό της Ουκρανίας. Πρόκειται για ένα κυνήγι μαγισσών, για έναν ομό αντικομμουνισμό, με τον οποίο έγινε η σύλληψη αυτών των δύο κομμουνιστών νέων στην Ουκρανία. Βεβαίως, η Ουκρανική κυβέρνηση αξιοποιεί όλο το νομοθετικό πλαίσιο και όλο το αντικομμουνιστικό οπλοστάσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάτι που θεωρούμε και το είπαμε στον εκπρόσωπο εδώ της Πρεσβείας ως απαράδεκτο. Δεν ζητάμε μονάχα την άμεση αποφυλάκηση, απελευθέρωση των δύο νέων, των δύο νεολαίων, ζητάμε ταυτόχρονα και την κατάργηση όλου του αντικομμουνιστικού πλαισίου που αυτή τη στιγμή ισχύει στην Ουκρανία. Δεν είναι καλός σύμβουλος και πρέπει να σταματήσει τώρα ο αντικομμουνισμός. Δεν μπορεί σήμερα στην εποχή μας να διώκονται ιδέες για μια καλύτερη ζωή, για την απελευθέρωση του ανθρώπου. Θα πρέπει να σταματήσει τώρα.